Φιλικό και αυτό, Είναι η βοηθεία του Τάση Ολυμπιακού. Όπου και να πας, έχεις από αλλού. Του λέει κάτι, αυτό το κοπέκο. Τι, ξαναγίνει πάλι. Αυτός διαιτής είναι. Πάει σπίτι. Δικιά μας η μπάλα, απ' έξω. Γιατί πιέσει την μπάλα, δεν πρέπει να την πιάσει. Άρα είπε ο διαιτητής η γραμματεία δεν είναι. Διαιτής αυτός ή... Όχι, δεν είναι διαιτητής, αυτό είναι του... Ίσως πλατής. Τι είναι. Κοίτα κι άλλο να... Έλα γάμο το. Εντάξει, έξω, βγάλε έξω. Έτσι μπράβο, έξω. Έξω. Δεν βλέπω τίποτα, Ανοίξε εδώ, βγες έξω. Κουνήσου λίγο. Όπα, χτύπησε. Μέσα. Άχι, ρε. Ταυλό εκεί πέρα, πού είχαμε ταυλό. Πρέπει να βάλουν δική μας το πρώτο τάλαφο, να κάνουν το δεύτερο. Μπράβο. Το παίκτη σου, Άγγελε. Τον μπροστά, Μάκη. Μάκη, μπαίνε μέσα. Όχι. Ναι, τώρα δεν είναι γιατί πάλι και τώρα. Πού λες, Άγγελε. Χαίρομαι μόνο και κάνω. Άνετα, άνετα. Φάουλ. Κάνανε φάουλ. Το σουβλάκι. Το σουβλάκι. Να ανέβει πάνω να πάει. Βήματα έκανε ψηλός. Χωρίς σταθερό. Όχι ρε παιδιά. Ό,τι διασύνει πλάκα θα γίνει. Πάτε μπάλα ρε Μάκη. Να πω εδώ, να σε επηρεάσουμε λίγο. Για μέσα φάνηκε. Ναι, έτσι. Φάνηκε. Ρε Μάκη, πήγαινε μέσα. Πήγαινε μέσα. Έχουν συστήματα, Τι το σύστημα. Όχι ρε παιδιά. Αλέξη! Πού είσαι ρε παιδί μου! Πάλι το ίδιο πρόβλημα. Δεν δίνουν πάσα, δεν βλέπουν. Κάνουμε τι. Ναι, αγάπη μου, ναι, 2-2 είμαστε, εντάξει. Κοίταξε, από στιγμή το διεθνής. Είναι η καλύτερη γραμματεία. μην ακουμπάς, Άγγελε. Μπράβο. Φεύγει.
Όχι. Έτσι, αυτό είναι καλό. Οι δύο παίκτες μόνοι τους είναι εδώ ρε παιδιά. Μόνοι τους είναι εδώ. Μπρος πίσω ρε παιδιά, τι κάνει. Ωραία άμυνα, Έκανε και μπρος πίσω προηγούμενος. Δεν πειράζει, τα χαρίζουμε εμείς αυτά. Τα χαρίζουμε εμείς αυτά. Βοήθα και σου. Αυτό είναι. Μέσα είναι. Πες μέσα ρε Άγγελε. Μέσα είναι αυτό. 4-2 να αφρον. Δεν πήγε, 2-2 είμαστε. Έτσι θα λήξει. Όχι έτσι. Βαγγέλη, δεν είναι όλες οι φάσεις σου τα αγοράκι μου. Είναι δύο και Φύγε με τον Άγγελο. Ήμαρτον. Δεν είναι όλες οι φάσεις. Έχεις δύο χέρια επάνω. Πού πάρε παιδιά. Πάω ρε, εσείς. Όχι. Πάει για κάρφωνα. Ανοίγονται ρε. Αυτό δεν σου λέω. Ανοίχτε τις γωνίες ρε να παίξω. Ανοίχτε τις γωνίες να παίξω. Όχι ρε παιδιά, γιατί να τη χάσουμε. Μα σου λέω είναι διπλό είναι. Τάπα. Έξι δύο είναι. Τι να πω, δεν έχουμε βάλει μόνο. Είναι καλά. Δεν το πιστεύω. Πήγε Άγγελε, βοήθα να πάρεις την μπάλα Άγγελε. Μπράβο ρε Άγγελε, μπράβο. Έλα μωρή παιδιά. Δεν πειράζει, παίξε. Μη βρίζεις. Να μην βρεις τώρα, κάτω. Δίκαι ρε παιδιά, εντάξει. Βήματα. Άγγελε, είσαι δίπλα. Δεν γίνεται αυτό, καλά το λες. Μπορεί να πνιγεί ρε, τι να που κάνει πράγμα. Βέβαια. Γι' αυτό δεν μπορούσε να παίξει. Καλό ήταν, αλλά... Άντε, Γι' αυτό δεν μπορούσε να παίξει. Κάνει σύγχρονο. Ξέρω εγώ τι λέω. είναι πιο ελαφρές τώρα γι' αυτό. Θα το κερδίσω αυτό το πράγμα. Δεν τον έβλεπα, ήταν σημασία στο πώς θα ζει στην τσίχλα. Πριν κόλλαγε. Πάτε. Πάρ' την μπάλα. Έχουν και βήματα. Κάργα βήματα. Ναι. Έλα κοτσάρα, δεν είναι. Τι έτσι τα παίρνει τώρα. Εντάξει, ναι. Φύγε Ράσιμε μέσα, φύγε μέσα παιδάκι μου. Δες μέσα γάμο του. Για ανοίξου. Πρόκο, θα κάνεις χρόνο. Κοίτα ρε το Κοίτα. Λέει, άπε πρέπει να πάει εκεί μέσα. Παίξε. Άνοιξε την κόλλα.
Πάμε την άγουσα. Ναι, περίμενε. Περίμενε. 6-4. Έξω. Ναι, καλά. Αυτό είναι έξω. Φιλικό είναι. Ναι, ναι. Ένα λεπτό. Βοήθα ρε Μάκη στην επίθεση. Αλλά δεν ξέρω. Σούτερ Μάκη, δεν πειράζει το σούτερ. Πάμε μέσα Γιορτακής, Όχι, ναι, αλλά. Δεν το κάνει όταν ήταν ελεύθερο. Αυτό το είπα και εγώ. Άστο. Εκείνη την ώρα πρέπει μόλις ότι πάει. Σηκώνει σιγά η υπόθεση. Κάνει λίγο μάτια. Δεν έχουμε εμπιστοσύνη στον εαυτό του. Όχι. Θα με κάνουν ένα Και άμα σιγάρο. το χάσει, ας πούμε, θα τους Ναι, αφήσουμε στο ξύλο τίποτα. κατά. Έλατε. Χωρίς να βλέπουμε ρε παιδιά. Έλα με. Όπα. Εντάξει, παίζει. Μάθανε τίποτα. 2 λεπτά ακόμα. Κοίτα ρε. Ανοιχτείτε. Όχι ρε παιδιά. Παιδιά ρε γαμούτι. Καλό ήταν. Καλή προσπάθεια. Εντάξει. Να έχουμε τελειώματα. Έλα πλάι εδώ με τον Ρουσάμα. Έλα πλάι εδώ με τον Βαγγέλη. Άνοιξε το Λάνικο. Πάμε, άνοιξε Βαγγέλη. Αλλαγές. Ένα λεπτό. Θα μπει μέσα. Δεν σου πάω. Τώρα μπήκε γάμο. Αυτό θα μπει μέσα αυτό. Ρε Άγγελε, βάζε τα όταν πρέπει. Δεν πειράζει. Παίξε. Αλλαγές. Με τον Κώστα. Όχι γάμο. Εντάξει τώρα. Η παλιά καλή ήταν. Εμείς δεν παίρνουμε. Μπρος. Άμα είναι φιλικό. Θα τους έχουμε να γυρίσουμε τα δίπλα. Αφού λέει ένα λεπτό. Ένα λεπτό και τελειώσει. Όχι, δεν είμαστε. 20 δευτερόλεπτα, παιδιά. Έλα, μια καλή άμυνα. Μπράβο, έφυγε μόνος σου. Βάλ' το, Άγγελε. Μπράβο, Άγγελε. Στα 6. Πόσο? Στα 6. Τον παίκτης. Έχει ρε. Ούπα. Πιο μακριά Άγγελε. Ούτε καν τα βλούρε. Άγγελε.